Γεια σας παιδιά, περπατηματάκι εδώ με τον Ευθύμη πάλι, μέσα στα σκοτάδια σχεδόν. Πες και εσύ τίποτα ρε Ευθύμη. Καλησπέρα σας. Είμαστε στον Άγιο Νικόλαο, βασικά στη σπηλιά του Δράκου είμαστε. Και έχει φουλ ησυχία, ηρεμία. Και θα πάμε βολτίτσα, να περπατήσουμε. Θα δούμε και σε λίγο τη σπηλιά του Δράκου. Το φεγγαράκι πάνω. Με σπηλιά του Δράκου. Και η σκιά του Ευθύμη. Πάμε. Ωραία ατμόσφαιρα, Δροσιά. Δροσιά. Ναι, ωραία δροσιά. Πριν έβρεξε κιόλας. Και έτσι λίγο με τα φώτα και τα δέντρα εδώ είναι απίστευτο πράγμα. Κτεριδούλες πετάνε. Και αυτή καλή θερμοκρασία για... Βασικά είναι καλύτερη. Τώρα είναι καλύτερη θερμοκρασία για ύπνο. Κοιμάσαμε ανοιχτό παράθυρο, μπαίνει δροσούλα, όχι κρύο. Έχεις και μια-δυο κουβέρτες και είναι πένα. Πένα. Φτάσαμε και στο νοσοκομείο της Καστοριάς. Ηρεμία ρε φίλε. Κλείνω εδώ και θα συνεχίσω σε λίγο και μια χατούλα να την πάρουμε για αυτή. Έχει και αλεπούδες πολλές εδώ πέρα το βράδυ. Ψ, ψ, ψ.
Έλα εδώ καλά. Έλα. Άτιμα. Έλα εδώ Μαρία, μη φοβάσαι. Να. Ωραία. Είδες τι χαβιάρο. Ωραίο τρίχωμα έχει. Πού είσαι μωρή? Πού είσαι μωρή? Να βάζει ρε. Να την. Για να σε χαϊδέψω εγώ λίγο ρε. Να την. Ρε φάτσα. Να την, πάμε. Τώρα κέρδισε την εμπιστοσύνη της προς τους ανθρώπους μάλλον. Έχει κάποια που είναι ήρεμα γάτια, Ξανά πάλι στη βολτίτσα. Την κάμερα την κρατάει ο Ευθύμης. Αυτή τη φορά τελειώνει μάλλον η βάρδια πάλι από το νοσοκομείο. Τι ώρα είναι? Η ώρα είναι 11 παρά 8. Τώρα θα μας ζαλίσουμε. Για δείξε λίγο την καστοριά. Το μόνο κακό. Πολύ πράσινα, άνοιξη, μύρισε. Ναι, το μυρίζεις. Άνοιξη. Αν και έχει δροσιά σήμερα, πολύ ωραία. Δες πως ωραία φαίνεται ότι πλησιάζει, Ναι, φίλε. ναι. Και ούτε να τραντάζουν τα βήματα, ξέρω εγώ, ούτε τίποτα. Είναι σταθερή. Είναι λες και ρολάρι. Έτσι. Σόπα ρε φίλε. Φοβερή κάμερα έχεις. Έχει πάθει πλάκα ο Ευθύμης με την DJI Osmo Pocket 2. Πρώτη φορά έρχομαι σε Πολύ επαφή με καλή τέτοια κάμερα. κάμερα. Τώρα έχει βγει η 3, αλλά είναι πανάκριβη ρε παιδιά. Για δείξε και κανένα δεντράκι. Μπορείς να τη βάζεις έτσι, να περπατάει και να... Πάπια, κατέβασε πιο κάτω. Πάπια, κατέβασε πιο κάτω. Κάτσε να μαζέψεις κανένας. Ωραία, τελείωσε η βάρδια τώρα. Ναι, γάμισε τα. Από εκεί που είχαμε ησυχία ρε παιδιά. Τι μας παίζει τα φώτα όλους, τώρα δεν χωράει. Αυτό θέλουμε να πούμε. Δύο αμάξια πανωτά. Πάμε να προχωρήσουμε. Περάσουμε και από την πλάζ μέσα. Και τι χωρητικότητα έχει αυτή? Τι θες βάζεις. Βάζεις Μέχρι 500, νομίζω 512. Βάζεις αυτές τις μήνυ ναι. της... Αυτές που παίρνουν το κινητό. Ναι, ναι. Micro SD. Ναι. Εντάξει, φαντάζομαι εσύ βγάζεις βίντεο, τα περνάς στο PC και μετά τα σβήνεις από εδώ. Ναι ρε. Για να έχεις χώρο. Κρατάω πολύ λίγα. Ναι. Τώρα δείξτε το στο τέλος. Zoom κάνει Ναι, κάνει. την ώρα που κάνεις εγγραφή. Ψηφιακό, Οκ. Voilà. Κάτσε. Δεν έχει αναλογικό zoom μετά. Κάτω εδώ. Γιατί πετάει η καρδούλα. Έτσι. Το βάλαμε στα αγαπημένα γι' αυτό. Αλλά έχει digital, πώς το λένε, zoom. Δεν έχει οπτικό. Ωραία, πολύ. Πάλι τέτοια ώρα προλάβαμε την κίνηση. Ναι. Ό,τι χειρότερο. Σ' άρεσε, Ωραίο πράγμα, φίλε. Είπαμε τραβάει 4K. 4K. Πόσα FPS? 60 FPS. Τούμπανι. Γιατί
Και πώς το λένε, στο YouTube χάνει η ποιότητα, τη συμπιέζει λίγο δηλαδή. Δεν είναι... Γιατί περίμενε, τώρα αυτό το βίντεο είναι 4 λεπτά, πόσα GB θα το βγάλει? Τώρα 1080 τραβάω. Α, οκ. Γιατί το PC μου τα 4K τα κολλάει πάρα πολύ. Θέλεις κάρτα γραφικών, φίλε, ναι. Δεν ξέρω τι θέλω. Εμένα η κάρτα γραφικών μου παίζει μέχρι 8K. Αλλά δεν το υποστηρίζει η οθόνη μου. Η οθόνη μου είναι μέχρι 2K. Καταλαβες? Κάπου εδώ θα σας χαιρετήσουμε.